Γεια σε όλους! Άλλο ένα βίντεο και σήμερα θα ασχοληθούμε με μια εργασία η οποία σαν διαδικασία μου αρέσει πάρα πολύ. Φυσικά πάνω στο ανυψωτικό έχουμε το αγωνιστικό μας ZX6R, δότης για βίντεο, καθώς το έχουμε συνεχώς μέσα στο κατάστημα. Θα εξηγήσουμε τη διαδικασία του συγχρονισμού των πεταλούδων, δηλαδή από μοτοσικλέτες οι οποίες έχουν από 2 κυλίνδρους και πάνω. Τα μονοκύλινδρα δεν γίνεται από ό,τι καταλαβαίνετε, δεν έχουμε κάτι να συγχρονίσουμε. Θα τις καθαρίσουμε, θα καθαρίσουμε το φίλτρο του αέρος. Πάμε όμως να το δούμε. Για τη συγκεκριμένη λοιπόν εργασία στη μοτοσικλέτα θα χρειαστεί να αφαιρέσουμε την ουρά, το ντεπόζιτο, το φιλτροκούτι, τον ψεκασμό και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, η συγκεκριμένη μοτοσικλέτα, από ό,τι έχουμε πει, έχει πολυεστερικό κουστούμι, οπότε είναι σχετικά γρήγορο στην αφαίρεσή του. Θα δείτε κιόλας πώς βγαίνει. Πάει το ένα. Θα χρειαστεί να αφαιρεθεί το σταμπιλιζατέρ, γιατί πιάνει πάνω στις βάσεις του ντεπόζιτου. Εδώ θα σηκώσουμε το ντεπόζιτο ώστε να βγάλουμε τη γραμμή καυσίμου. Θα το ξανακατεβάσουμε για να βγάλουμε την πρίζα της αντλίας βενζίνης. Μπορείς να μου πιάσεις το τάφ με το 8. Με το 8. Θέλω και ένα καρυδάκι 8. Αυτό είναι 7. 8. Ποιος το γέμισε αυτό? Επειδή αυτό είναι 8μπεκο, το σύστημα έχει και πάνω μπεκ, τα οποία για το συγχρονισμό θα πρέπει να τα ξαναβάλουμε στις θέσεις τους, αλλά για τώρα τα αφαιρούμε για να μπορέσουμε να βγάλουμε το καπάκι και το φιλτροκούτι, όπως και τη γραμμή της βενζίνης που πάει στα πάνω μπεκ. Αφαιρούμε το καπάκι. Μπορεί να έχω ένα με το τσιμπιδό. Μπορούμε να δούμε τη βρωμιά που έχει συσσωρευτεί. Αυτό περίπου από τον τελευταίο καθαρισμό και συγχρονισμό έχει περίπου 3 προπονήσεις και έναν αγώνα. Και το φίλτρο αέρα είναι κάπως έτσι και θα γίνει κάπως έτσι. Λοιπόν, σειρά τώρα λοιπόν έχει να βγάλουμε το κάτω κομμάτι από το φιλτροκούτι. Λύνουμε μία δεκαρούλα εδώ και περνάμε μέσα από το σκελετό για να βρούμε μία Allen εδώ μέσα, η οποία λύνει τους κολλιέδες από τα δύο χωνιά αυτά. Λίγο προσοχή, μην πέσει, αν το κάνετε μόνοι σας, μην πέσει το καρδάκι μέσα στο σκελετό. Δεν θα το ξαναβρείτε ποτέ νομίζω. Και από εδώ. Λοιπόν, αφαιρούμε τώρα το κάτω κομμάτι από το φιλτροκούτι, αφού λύσαμε και από τις δύο πλευρές. Και έχουμε μία πλήρη εικόνα των σωμάτων ψεκασμού. Σειρά τώρα έχει να βγάλουμε τις μπρίζες από το σώμα ψεκασμού, από το μπέκ συγκεκριμένα, στην προκειμένη περίπτωση. Εδώ από τις πεταλούδες και εδώ από το πάνω. Και αν χωρέσει το χέρι μου, από το κάτω TPS. Χρειαστούμε τη βοήθεια και από ένα κατσαβίδι εδώ πέρα. Ορίστε. Μόλις βγουν τα σώματα, θα λύσουμε και τις μπίζες του γκαζιού. Εδώ λύνουμε τα κολάρα με όμικρον από τον ψεκασμό. Πάμε και από την άλλη μεριά, χωρίς να πέσουμε. Θα μπορούσαμε να σηκώσουμε λίγο το ανυψωτικό, νομίζω. Καλή ιδέα. Ναι, λες και το φτιάχνουμε σε πεζοδρόμιο. Πάμε! Νομίζω ότι είναι ένα καλό ύψος για να δουλέψω. Λοιπόν, τα τραβάμε λίγο προσεκτικά και βγαίνουνε. Από κάτω έχει και αυτό εδώ το τσουτσούνι, το αφαιρούμε. Είναι για το ρελαντί. Λοιπόν, και θέλουμε ένα 8, ξέρεις το δικό σου τώρα. Λύνουμε αυτή εδώ την ασφάλεια, η οποία μας κρατάει τις ντίζες πάνω στο σώμα. Σώμα μου, κοίτα να δεις τώρα. Τώρα θα πιάσουμε και θα λασκάρουμε τις ντίζες από εδώ. Είναι ο ρυθμιστής για τις ντίζες μας. Ξέρεις, για το free play. Χαλαρώνουμε για να μπορέσουν να βγουν από το σώμα. Βγήκε η μία.
Βγήκε και η άλλη. Ορίστε. Και κάπως έτσι πήραμε το σώμα στα χέρια μας. Σωματάρα. Έτσι, σαν τη δικιά μου. Λοιπόν, μπορείτε να το δείτε την κατάστασή του. Τι έχει. Εν τω μεταξύ το φίλτρο είχε από την πίστα τα μπιμπίκια, ρε, τα λάστιχα. Τα είχε τραβήξει μέσα από το ράμερ, ναι. Τέλειο. Λοιπόν, αυτό είναι. Είναι σαν τα κουκούτσια από το καρπούζι. Έτσι. Φου. Έτρωγε κουκούτσια από την πίστα. Γιώργο, τι είναι αυτό? Ποιο λες? Που έχω βάλει τα χέρια μου. Ναι. Είναι ο καθαριστής μας. Ήδη έχει περαστεί το πρώτο χέρι. Το βλέπεις, έτσι. Δεν ξέρω αν φαίνεται από το βίντεο, αλλά εμείς εδώ το βλέπουμε. Δεν μας νοιάζει οπότε. Λοιπόν, πάμε για το δεύτερο. Και αφού λοιπόν τα σώματά μας καθαρίστηκαν, όπως μπορείτε να δείτε και εσείς, σειρά να μπουν στο πλυντήριο εξαρτημάτων έχουν αυτά τα δύο κομμάτια. Πάμε όμως να τα δούμε πώς θα τα καθαρίσει. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει και με τον καθαρισμό του φιλτροκουτιού. Καθάρισε νομίζω. Ένα έγινε. Πάμε να βάλουμε όμως τα σώματα ψεκασμού πάνω στον κινητήρα και να συνεχίσουμε. Λοιπόν, ό,τι κάναμε πριν, τώρα θα το κάνουμε ανάποδα. Οπότε θα χρειαστεί να βάλουμε τις ντίζες μας πάνω στο σώμα. Να δούμε και ποια τραβάει. Αυτή τραβάει, ωραία. Μην τις κάνουμε ανάποδα. Ξέρεις, και κλείνεις γκάζι και γκαζόνι. Έχουν μπει οι ντίζες. Βάζουμε πάλι την ασφάλεια στη θέση της. Κατάλαβε που είναι νέο παιδί. Έλα λίγο, ρε, έλα λίγο. Σε θέλει ο Γιώργος. Φάε, μην βιάζεις. Εσύ με θες για αυτό. Αντί λέω να είσαι εδώ που να βοηθήσεις που είσαι νέο παιδί. Λοιπόν, αφού έχουμε τελειώσει με τις ντίζες μας, βγάζουμε τα χαρτιά από τους αυλούς, βάζουμε τα σώματα στη θέση τους, τα κουμπώνουμε, ξαναβάζουμε πάλι τα μπριζάκια μας. Γαμήθηκες με τον Ντίνο. Δίνο, τι κάνεις τώρα? Κούμπι χαρτί. Κάπου εδώ πρέπει να αλλάξουμε θέσεις. Τελειώσαμε και με αυτό. Έτοιμοι. Τώρα θα φέρουμε τα υποπιεσόμετρα, τα γνωστά και ως ρολόγια, να τα συνδέσουμε για να βάλουμε μπροστά. Ευχαριστούμε τον κοινό μας για τη βοήθεια. Λοιπόν παιδιά, πλην εξαιρέσεων, κάθε σώμα ψεκασμού και κάθε καρμπυρατέρ έχει κάποιες υποδοχές, συνήθως ταπωμένες, με μία τέτοια ταπούλα ας πούμε. Εντάξει, αφήνοντας τσουτσουνάκια, ξέρετε τώρα εσείς. Λοιπόν, για να μπουν κάποια σωληνάκια. Τα σωληνάκια που συνδέονται εδώ πάνε σε αυτό εδώ το μηχάνημα, το οποίο είναι υποπιεσόμετρα είναι ουσιαστικά, τα οποία μας δείχνουν κάθε κύλινδρος τι υποπίεση δημιουργεί. Και βάσει της υποπίεσης μπορούμε να συγχρονίσουμε τον ψεκασμό μας. Θα τα εξηγήσουμε και λίγο πιο αναλυτικά σε λίγο. Ένα μπλε, ένα πράσινο, έτσι για τη διαφορά. Ένα σε κάθε κύλινδρο. Και αυτά εδώ συνδέονται σε αυτό εδώ. Λοιπόν, τι μας προσφέρει τώρα ο συγχρονισμός? Ο συγχρονισμός των σωμάτων ψεκασμού και των καρμπυρατέρ, επειδή κάθε κύλινδρος της μοτοσυκλέτας δεν είναι ίδιος με τον άλλον, όσο περίεργο για να ακούγεται αυτό, διαφορετικές ανοχές, διαφορετικές θερμοκρασίες κτλ. Κάθε εταιρεία, όπως η Kawasaki στην προκειμένη περίπτωση για αυτή τη μοτοσυκλέτα, μας ζητάει κάθε 12.000 χιλιόμετρα να κάνουμε αυτή τη διαδικασία.
καθαρισμό, έλεγχο και συγχρονισμό του ψεκασμού. Λοιπόν, έχουμε συνδέσει τα υποπιεσόμετρά μας, έχουμε βάλει το πάνω μέρος, επειδή είναι 8μπεκο το μηχανάκι, δηλαδή έχει και πάνω μπεκ, έχουμε συνδέσει και το πάνω κομμάτι από το φιλτροκούτι. Λοιπόν, θα βάλουμε την εξωτερική αντλία βενζίνης που μας βοηθάει να μην χρειάζεται να έχουμε το ντεπόζιτο πάνω στη μοτοσυκλέτα. Το συνδέουμε δηλαδή στην υποδοχή της βενζίνης που πάει από το ντεπόζιτο. Λοιπόν, θα χρειαστεί να του δώσουμε ρεύμα. Λοιπόν, συνδέουμε και το ρεύμα του μηχανήματος. Στην προκειμένη περίπτωση αυτό θα σηκώσει πίεση και από εδώ θα μπορέσουμε να ρυθμίσουμε την πίεση που χρειάζεται η μοτοσυκλέτα. Στην προκειμένη περίπτωση μας ζητάει περίπου 45 psi. Λοιπόν, μπορείτε να πάτε από εκεί, κύριε. Να βάλουμε μπροστά τη μοτοσυκλέτα. Κάπου εδώ έχουμε βάλει μπροστά τη μοτοσυκλέτα μας. Πρέπει να ζεσταθεί και να φτάσει σε θερμοκρασία λειτουργίας. Μην δίνετε σημασία σε αυτά, είναι λόγω ότι λείπει το ντεπόζιτο, δεν το διαβάζει δηλαδή. Και ο αισθήρας του αέρα. Εδώ μπορούμε να δούμε τη διαφορά ανάμεσα στους κυλίνδρους. Και αυτό ουσιαστικά είναι που θα συγχρονίσουμε και θα φτιάξουμε να είναι και τα δύο το ίδιο. Και τα 4 μάλλον το ίδιο. Μη γελάς, γιατί σκεφτόμουν το ότι είναι 2 κυλίνδροι και 2, γι' αυτό λέω 2. My bad. Λοιπόν, έχουμε σβήσει τη μοτοσυκλέτα για να σας εξηγήσω τη διαδικασία. Λόγω θορύβου δεν ακούγομαι πολύ καλά. Κάθε σώμα ψεκασμού, στην προκειμένη περίπτωση του Kawasaki, έχουμε 4 βιδάκια από εδώ πέρα, τα οποία είναι τα βιδάκια που είναι η είσοδος του αέρα από την πάνω μεριά της πεδαλούδας στην κάτω μεριά της πεδαλούδας. Οπότε, ανοίγοντας το βιδάκι, μας βάζει περισσότερο αέρα μέσα στον κύλινδρο όταν οι πεδαλούδες είναι πλήρως κλειστές. Θα συγχρονίσουμε αυτά, θα ρυθμίσουμε μάλλον αυτά. Και αν κάποιο βιδάκι ξεφύγουμε πολύ σε στροφές, μας δίνει και μία μεσαία βίδα εδώ, η οποία ουσιαστικά αλλάζει, έχει 2 άξονες με 2 πεταλούδες ο κάθε άξονας, ουσιαστικά κάνει αυτό ανάμεσα στους άξονες, οπότε θα μας φέρει να είμαστε ακριβώς στη ρύθμισή μας. Λοιπόν, ουσιαστικά αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να συγχρονίσουμε τον κύλινδρο 1 με τον 2 μεταξύ τους από τα βιδάκια. Έχουν έρθει το ίδιο. Και τώρα θα κάνουμε, θα συγχρονίσουμε τον κύλινδρο 3 και 4. Τώρα ουσιαστικά έχουμε φέρει τον κύλινδρο 3 και 4 αρκετά κοντά στον 1 και 2. Και επειδή είμαστε κοντά σε στροφές στα βιδάκια, δηλαδή το ένα έχει 2, το άλλο έχει 2 και 1/4, το άλλο 2 πάλι. Τώρα πρέπει να κάνουμε αυτό που είπαμε πριν και να ρυθμίσουμε, να αντισταθμίσουμε δηλαδή τους άξονες μεταξύ τους. Έχουμε αυτή τη βίδα εδώ μέσα. Κοιτάξτε όταν την περιστρέφω τι κάνει. Κατεβάζει εδώ και σηκώνει εδώ. Και όλα ήρθαν στο ίδιο. Τώρα που είμαστε αρκετά κοντά, κάνουμε από τα βιδάκια, τα air screw δηλαδή, κάποιες μικρές αλλαγές για να έρθουμε εντελώς ακριβώς. Δίνουμε και καμιά γκαζιά έτσι. Και τα ξαναφέρνουμε. Και κάπως έτσι έχουμε τελειώσει με το συγχρονισμό μας. Μπορείς να δείξεις ακριβώς.
Να ξέρετε πως οι κινήσεις στις βίδες, τα air screw δηλαδή, που ρυθμίζει ουσιαστικά τον αέρα που μπαίνει από την πάνω μεριά της πεταλούδας στην κάτω, οι κινήσεις είναι απειροελάχιστες στη ρύθμιση. Δηλαδή αφορά δέκατα, όχι 1/4, μισή στροφή κτλ. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να το κάνω αυτό σαν διαδικασία, γιατί αλλάζει όλη η λειτουργία της μοτοσυκλέτας στο ρελαντί και στις πάρα πολύ χαμηλές στροφές. Δεν είναι για τα ψηλά, παιδιά. Εδώ δεν βοηθάει πουθενά στα ψηλά. Μόλις άπαξ και ανοίξει πεταλούδα, δεν έχει καμία σημασία πλέον η υποπίεση. Οπότε βοηθάει από το ρελαντί μια εύρυθμη λειτουργία από το ρελαντί μέχρι περίπου το 1/4 του ανοίγματος του γκαζιού. Εκεί δηλαδή που θα μας βοηθήσει ένας συγχρονισμός. Μπορεί να λέω και πολύ το 1/4 του γκαζιού. Όταν πειράζουμε βέβαια τον άξονα από τις πεταλούδες, μετά χρειάζεται και μια ρύθμιση στο TPS ή ένας έλεγχος να δούμε ότι είναι μέσα εκεί που πρέπει. Και κάπως έτσι τελειώνει αυτή η διαδικασία. Είναι πολύ, μα πολύ ενδιαφέρουσα διαδικασία. Θα ήθελα να μου σχολιάσετε και να μου πείτε αν εσείς το γνωρίζατε, το κάνετε, σας το προτείνω να το κάνετε. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί όπως είπα, αλλάζει όλη η λειτουργία της μοτοσυκλέτας. Γίνεται, πώς να το πω, όπως μου λένε περισσότεροι, πολύ πιο smooth. Δεν είναι πλέον άτσαλη αυτό. Ελπίζω να σας άρεσε. Πείτε μου και καμιά ιδέα για επόμενο βίντεο τι θα θέλατε να δείτε. Μ' αρέσει να κάνω τέτοιου είδους εργασίες και να τις βλέπετε. Αυτά από μένα. Γεια σας.